Η διαδικτυακή ασφάλεια αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που πρέπει να λαμβάνονται υπόψη στη σημερινή εποχή σε όλους τους τομείς της καθημερινότητας. Από το χώρο της πολιτικής έως τον τομέα της υγειονομικής περίθαλψης, η πιθανότητα κυβερνοεπιθέσεων μπορεί να επηρεάσει οποιαδήποτε βιομηχανία. Με την τρέχουσα επιρροή που έχει το διαδίκτυο στις ζωές μας, είναι σημαντικό να είμαστε πάντοτε επιφυλακτικοί όσον αφορά την ασφάλεια στο διαδίκτυο. Οι κυβερνοεγκληματίες στην εποχή μας δεν χακάρουν απλά μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Μπορούν να καταργήσουν ολόκληρους ιστότοπους, να κλέψουν ευαίσθητες πληροφορίες ή να καταστρέψουν ολόκληρες βάσεις δεδομένων με ένα μόνο κλικ. Αυτό καθιστά ιδιαίτερα σημαντικό οι ιδιοκτήτες επιχειρήσεων και οι υπεύθυνοι λήψης αποφάσεων να καταλάβουν ότι η ασφάλεια του ιστότοπού τους αποτελεί βασική προτεραιότητα. Η ασφάλεια στον κυβερνοχώρο είναι ένα ζήτημα που έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις τα τελευταία χρόνια, κυρίως λόγω της μεγάλης αύξησης των κυβερνοεπιθέσεων. Όσο οι ζωές μας ψηφιοποιούνται όλο και περισσότερο, είναι σημαντικό όλοι όσοι χρησιμοποιούν το διαδίκτυο για οποιονδήποτε λόγο να κατανοήσουν τις απειλές που υπάρχουν. Παρόλο που όλοι πρέπει να έχουν κάποια γνώση σχετικά με την ασφάλεια στο διαδίκτυο, οι σημερινές επιχειρήσεις πρέπει να είναι ακόμα πιο προσεκτικές όσον αφορά αυτό το θέμα. Ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους για μια εταιρεία είναι οι επιθέσεις ransomware. Αυτές οι επιθέσεις μολύνουν το δίκτυο μιας επιχείρησης, κλειδώνοντας τα αρχεία της και ζητώντας λίτρα για να παραδώσουν το κλειδί. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι η επιχείρηση δεν είναι σε θέση να λειτουργήσει, με αποτέλεσμα να μειώνεται η παραγωγικότητά της. Εκτός όμως από την οικονομική ζημιά που συνεπάγεται η μείωση της παραγωγικότητας και η πληρωμή των λίτρων, μια επίθεση ransomware έχει αρνητική επίπτωση και στη φήμη και αξιοπιστία της εταιρείας. Επιπλέον, ακόμα κι αν η εταιρεία επιλέξει να πληρώσει τα λίτρα, δεν υπάρχει εγγύηση ότι θα λάβει το κλειδί αποκρυπτογράφησης των αρχείων της ή ότι δεν θα ξαναπέσει θύμα επίθεσης. Ένας άλλος σημαντικός κίνδυνος για την ασφάλεια των επιχειρήσεων στον κυβερνοχώρο είναι και το λεγόμενο ηλεκτρονικό ψάρεμα ή phishing. Οι hackers έχουν γίνει ιδιαίτερα δημιουργικοί στην προσπάθειά τους να εξαπατήσουν τους χρήστες να κάνουν κλικ σε κακόβουλους συνδέσμους. Με αυτόν τον τρόπο, καταφέρνουν να δημιουργήσουν και να παραδώσουν πιο πιστικά μηνύματα που θέτουν σε κίνδυνο τα δίκτυα και τα συστήματα των οργανισμών. Εάν ένας υπάλληλος πιστεί για παράδειγμα να κάνει κλικ σε έναν τέτοιο κακόβουλο σύνδεσμο, μπορεί να βάλει σε κίνδυνο τα συστήματα ολόκληρης της εταιρείας και τις συσκευές των συναδέλφων του. Οι επιθέσεις phishing μπορεί να έχουν σοβαρό οικονομικό αντίκτυπο για μια επιχείρηση. Εκτός από το άμεσο κόστος μιας παραβίασης, μπορεί επίσης να οδηγήσουν σε πρόστιμα που επιβάλλονται από ρυθμιστικούς φορείς σε περίπτωση παραβιάσεων κανόνων των GDPR και PCI. Το κόστος παροχής προστασίας ταυτότητας ή και αποζημίωση σε υπαλλήλους ή πελάτες που έχουν κλαπεί τα δεδομένα τους, καθώς και η κλοπή από την ίδια την εταιρεία, μπορεί εύκολα να ανέλθει σε εκατομμύρια. Πέρα από τις οικονομικές απώλειες, η κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας ως αποτέλεσμα μιας επίθεσης ηλεκτρονικού ψαρέματος μπορεί να αποτελέσει την πιο καταστροφική απώλεια για μια επιχείρηση. Ο επόμενος μεγάλος κίνδυνος για μια επιχείρηση είναι το λεγόμενο social engineering. Σε αυτή την περίπτωση, οι επιτιθέμενοι εξαπατούν τα θύματά τους για να αποκτήσουν πρόσβαση σε πολύτιμα δεδομένα. Οι εγκληματίες πίσω από αυτές τις επιθέσεις χειρίζονται υπαλλήλους ή συνεργάτες μιας εταιρείας, πείθοντάς τους να τους αποκαλύψουν ευαίσθητες πληροφορίες ή να παρακάμψουν τα μέτρα ασφαλείας για αυτούς. Εκμεταλλεύονται την ανθρώπινη ψυχολογία, τις φυσικές τάσεις και τις συναισθηματικές αντιδράσεις των ανθρώπων. Οι hackers που χρησιμοποιούν αυτή την τεχνική παριστάνουν συχνά ότι είναι κάποιο άτομο της τεχνικής υποστήριξης ώστε να εξαπατήσουν έναν υπάλληλο να μοιραστεί τα διαπιστευτήρια σύνδεσής του ή άλλες ευαίσθητες πληροφορίες. Στέλνοντας ένα μήνυμα που φαίνεται να είναι επίγον, παραπλανούν το θύμα να αποκαλύψει ευαίσθητες πληροφορίες, να ανοίξει ένα κακόβουλο αρχείο ή να κάνει κλικ σε έναν κακόβουλο σύνδεσμο. Πρόκειται για μια επίσης επιζήμια κατάσταση για μια εταιρεία, η οποία μπορεί να οδηγήσει τόσο στην απώλεια χρημάτων, όσο και σε διαρροή σημαντικών αρχείων. Το cloud computing γίνεται όλο και πιο δημοφιλές για επιχειρήσεις όλων των τύπων και μεγεθών. Αν και το περιβάλλον cloud θεωρείται γενικά πιο ασφαλές από μια εσωτερική υποδομή, το cloud computing δεν έρχεται χωρίς κινδύνους. Οι επιχειρήσεις μπορούν να υποστούν παραβίαση δεδομένων, αλλά μεγάλος είναι επίσης ο κίνδυνος της πλήρους απώλειας δεδομένων. Και τα δύο αυτά ζητήματα ασφαλείας μπορεί να είναι αποτέλεσμα επιθέσεων στις ευαίσθητες αποθηκευμένες πληροφορίες μιας επιχείρησης. Ζητήματα άρνησης υπηρεσίας, γνωστά και ως επιθέσεις DOS, μπορούν επίσης να επηρεάσουν το cloud computing, αποκλείοντας έτσι την πρόσβαση σε υπηρεσίες που βασίζονται στο cloud που βασίζεται η επιχείρηση. Μια άλλη απειλή για την ασφάλεια στο cloud είναι και το cryptojacking.
Αυτό μπορεί να έχει τεράστιο αντίκτυπο για μια επιχείρηση, επειδή σχετίζεται με επιχειρηματικές συναλλαγές. Καθώς όλο και περισσότερες επιχειρήσεις αρχίζουν να χρησιμοποιούν κρυπτονομίσματα, οι εισβολείς στον κυβερνοχώρο μπορούν να επεξεργαστούν μη εξουσιοδοτημένες συναλλαγές μέσω cryptojacking. Ακόμα μια απειλή για μια επιχείρηση είναι και οι τρίτοι προμηθευτές. Πολλοί λανοπολιτές χρησιμοποιούν υπηρεσίες τρίτων, όπως για παράδειγμα για την επεξεργασία των πληρωμών. Ωστόσο, η χρήση τρίτου προμηθευτή μπορεί συχνά να έχει αντίκτυπο και στην επιχείρηση με την οποία συνεργάζεται, εάν πέσει θύμα παραβίασης δεδομένων από δική του αμέλεια. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και αν η επίθεση έγινε στον προμηθευτή, η εταιρεία εξακολουθεί να είναι υπεύθυνη και είναι υποχρεωμένη να ενημερώσει τις ρυθμιστικές αρχές και τους πελάτες της. Ο ανθρώπινος παράγοντας είναι επίσης άλλος ένας κίνδυνος για τις επιχειρήσεις. Οι υπάλληλοι που δεν είναι αρκετά προσεκτικοί ή δεν έχουν εκπαιδευτεί σωστά μπορεί να βάλουν σε κίνδυνο τα συστήματα μιας επιχείρησης. Αυτό μπορεί να γίνει είτε γιατί χρησιμοποιούν αδύναμους κωδικούς πρόσβασης, είτε γιατί επισκέπτονται ιστότοπους που δεν είναι ασφαλείς, είτε γιατί κάνουν κλικ σε επικίνδυνους συνδέσμους. Ακόμα, δυνητικός κίνδυνος θα μπορούσε να είναι και ένας δυσαρεστημένος υπάλληλος που θέλει να βλάψει την εταιρεία δημιουργώντας ζημιά εκ των έσω. Αυτό που πρέπει να κάνουν οι επιχειρήσεις είναι να λάβουν τα κατάλληλα μέτρα, ώστε να προφυλάξουν όσο καλύτερα μπορούν τα συστήματά τους. Υπάρχουν ορισμένα βήματα που μπορούν να ακολουθήσουν, τα οποία θα μειώσουν σημαντικά τον κίνδυνο επιθέσεων και άλλων ζημιογόνων καταστάσεων. Αρχικά, η δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας των δεδομένων και του ιστότοπου της επιχείρησης θα βοηθήσει να ανακτηθούν τυχόν πληροφορίες που χάνονται στην περίπτωση μιας επίθεσης ransomware. Είναι σημαντικό να δημιουργούνται αντίγραφα ασφαλείας των πιο σημαντικών δεδομένων και πληροφοριών τακτικά. Ευτυχώς η δημιουργία αντιγράφων ασφαλείας δεν κοστίζει και γενικά είναι εύκολο να γίνει. Μια επίσης καλή ιδέα είναι να χρησιμοποιούνται πολλές μέθοδοι δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας για να διασφαλίζεται η ασφάλεια των πιο σημαντικών αρχείων. Η συνήθεια της δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας των δεδομένων σας σε μια εξωτερική μονάδα δίσκου ή σε φορητή συσκευή όπως ένα USB stick είναι απαραίτητη. Η αποθήκευση των φορητών συσκευών ξεχωριστά εκτός του χώρου της επιχείρησης αποτελεί ένα σχέδιο Β εάν ο ιστότοπος του γραφείου έχει παραβιαστεί ή καταστραφεί. Επιπλέον, οι συσκευές δεν πρέπει να παραμένουν συνδεδεμένες στον υπολογιστή, καθώς μπορεί να μολυνθούν από επιθέσεις στον κυβερνοχώρο. Έπειτα, οι ιδιοκτήτες θα πρέπει να βεβαιωθούν ότι έχουν προγραμματίσει το λειτουργικό του σύστημα και το λογισμικό ασφαλείας ώστε να κάνει αυτόματη ενημέρωση. Οι ενημερώσεις ενδέχεται να περιέχουν σημαντικές αναβαθμίσεις ασφαλείας για πρόσφατους ιούς και επιθέσεις. Οι περισσότερες ενημερώσεις επιτρέπουν να προγραμματιστούν να γίνονται μετά τις εργάσιμες ώρες ή μια άλλη πιο βολική ώρα για την επιχείρηση. Οι ενημερώσεις διορθώνουν σοβαρά ελαττώματα ασφαλείας, επομένως είναι σημαντικό να μην αγνοούνται ποτέ. Η εγκατάσταση λογισμικού ασφαλείας στους υπολογιστές και τις συσκευές μιας επιχείρησης θα αποτρέψει μολύνσεις από κακόβουλα λογισμικά. Είναι σημαντικό το λογισμικό να περιλαμβάνει φίλτρα antivirus, anti-spyware και anti-spam. Επίσης, πρέπει να ενεργοποιούνται φίλτρα ανεπιθύμητων μηνυμάτων για να μειωθεί ο αριθμός των μηνυμάτων spam και phishing που λαμβάνει μια επιχείρηση. Ένα άλλο μέτρο που μπορούν να πάρουν οι επιχειρήσεις είναι να ενεργοποιήσουν την κρυπτογράφηση δικτύου και την κρυπτογράφηση δεδομένων όταν αποθηκεύονται ή αποστέλλονται στο διαδίκτυο. Η κρυπτογράφηση μετατρέπει τα δεδομένα σε έναν μυστικό κώδικα πριν σταλούν μέσω του διαδικτύου. Αυτό μειώνει τον κίνδυνο κλοπής, καταστροφής ή παραβίασης. Η κρυπτογράφηση δικτύου μπορεί να ενεργοποιηθεί μέσω των ρυθμίσεων του δρομολογητή ή εγκαθιστώντας ένα εικονικό ιδιωτικό δίκτυο VPN όταν χρησιμοποιείται ένα δημόσιο δίκτυο. Η χρήση ελέγχου ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων είναι μια διαδικασία ασφάλειας επαλήθευσης που απαιτεί 2 ή περισσότερα αποδεικτικά στοιχεία για την ταυτότητα πριν αποκτηθεί πρόσβαση στο λογαριασμό. Ο έλεγχος ταυτότητας πολλών παραγόντων προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφαλείας για να δυσκολέψει την πρόσβαση των εισβολέων στη συσκευή και στους διαδικτυακούς λογαριασμούς μιας επιχείρησης. Μια επιχείρηση πρέπει επίσης να κρατά αρχείο όλων των υπολογιστικών εξοπλισμών και λογισμικού που χρησιμοποιεί, ώστε να είναι σε θέση να αποτρέψει απαγορευμένη πρόσβαση. Η αφαίρεση οποιοδήποτε λογισμικού ή εξοπλισμού δεν χρειάζεται πλέον είναι εξίσου σημαντική. Εάν παλαιότερο και αχρησιμοποιητό λογισμικό ή εξοπλισμός παραμένει στο δίκτυο μιας επιχείρησης, δεν μπορεί να ενημερωθεί και μπορεί να γίνει στόχος των εγκληματιών. Ένα επίσης σημαντικό βήμα που πρέπει να ακολουθούν οι επιχειρήσεις είναι να εκπαιδεύουν επαρκώς το προσωπικό τους. Η σωστή κατάρτιση των υπαλλήλων μπορεί να αποτελέσει την πρώτη και την τελευταία γραμμή άμυνας κατά των απειλών στον κυβερνοχώρο. Είναι σημαντικό η επιχείρηση να είναι σίγουρη ότι το προσωπικό γνωρίζει τις απειλές που μπορεί να αντιμετωπίσει και το ρόλο που διαδραματίζει στη διατήρηση της ασφάλειάς της.
Ένας ακόμα σημαντικός τρόπος να προστατευτεί μια επιχείρηση είναι και η χρήση ισχυρών κωδικών πρόσβασης σε συσκευές και λογαριασμούς. Οι εργαζόμενοι πρέπει επίσης να αλλάξουν τον προεπιλεγμένο με έναν ισχυρό κωδικό πρόσβασης. Ένας σύνθετος κωδικός πρόσβασης πρέπει να χρησιμοποιεί μια ποικιλία χαρακτήρων. Τέλος, ο κωδικός πρόσβασης πρέπει να αλλάζει τουλάχιστον μία φορά κάθε τρίμηνο.